προσπάθησες ποτέ να φλερτάρεις στο ίντερνετ και να βγάλεις ραντεβού, ίσως διαπίστωσες πως δεν είναι τόσο απλό όσο ακούγεται. Μπορεί να έστειλες μήνυμα σε μια γυναίκα που είδες τη φωτογραφία της και σου άρεσε και εκείνη να μην σου απάντησε ποτέ. Ή να σου απάντησε, αλλά με τέτοιο τρόπο που εσύ να μην ήξερες πώς να συνεχίσεις. Ή να έστειλες πολλά μηνύματα σε πολλές γυναίκες και να μην πήρες απάντηση από καμία. Ή ακόμα κι αν σου απαντήσανε, να μην δέχτηκε καμία να συναντηθείτε από κοντά. Αυτά και πολλά άλλα είναι συνηθισμένα προβλήματα τα οποία εμείς τα έχουμε λύσει σε σημείο να πετυχαίνουμε ραντεβού μέχρι και με 2 διαφορετικές γυναίκες την εβδομάδα. Εδώ τώρα θα σου δείξω μερικά από τα δικά μου μηνύματα. Αυτό είναι το προφίλ μου στο Hi5, ένα πολύ γνωστό site που μοιάζει με το Facebook. Όπως βλέπεις, εδώ έβαλα επικεφαλίδα «Χα, σοβαρολογείς?» και πήρα αρκετές απαντήσεις. Αυτό οφείλεται και στο περιεχόμενο βεβαίως του μηνύματος, όπως και στο προφίλ που έχω φτιάξει. Θα πρέπει λοιπόν η επικεφαλίδα αρχικά να είναι κάτι που λειτουργεί ως διαφημιστικό μήνυμα. Να φωνάζει δηλαδή, να είναι μικρό, άμεσο, να θυμίζει γρίφο που θα λυθεί μόλις ανοίξει το μήνυμα, να υπονοεί πως είσαι κάποιος που ξέρει κάτι για αυτήν ή να έχει χιούμορ. Ή κάτι που θα τη συνταράξει, χωρίς όμως να είναι απειλητικό ή προσβλητικό. Εδώ βλέπεις και άλλα παραδείγματα της ίδιας λογικής. Δεν συνιστώ να τα χρησιμοποιήσεις γιατί τα έχω στείλει τόσες φορές που μάλλον έχουν καεί. Όμως σημασία έχει να καταλάβεις τη λογική πίσω από αυτά, ώστε να μπορείς να φτιάχνεις και δικά σου. Αν αναρωτιέσαι τι μηνύματα στέλνω και έχουν τόση ανταπόκριση, τότε μπορείς να μπεις στην ιστοσελίδα μας, όπου συμπληρώνοντας την φόρμα το email σου, θα σου στείλουμε έναν δωρεάν οδηγό για το πώς να ξεκινήσεις να βγάζεις ραντεβού μέσω του διαδικτύου.